Ευθέως με τον Γιώργο Ευγενίδη. Ένα podcast συναντήσεων και συζητήσεων με τα πρόσωπα που βρίσκονται στο επίκεντρο της επικαιρότητας. 2 χρόνια αφού 57 άνθρωποι έχασαν τόσο άδικα και τόσο άδοξα τη ζωή τους, διότι 2 τρένα κατάφεραν να μπουν στην ίδια γραμμή, κατά τα φαινόμενα θέμα χρόνου ήταν αν διαβάζαμε λίγο αναλυτικά το πόρισμα αυτό του ΕΟΔΑΣΑΜ, του οργανισμού που χθες δημοσιεύτηκε. Αλλά δυστυχώς δεν ασχολήθηκε κανένας και 57 άνθρωποι πήγαν άδικα και τόσες οικογένειες κλαίνε τους συζύγους, τις συζύγους, τα παιδιά, τα εγγόνια τους άδικα. Αντί να είναι μαζί το τριήμερο της Καθαράς Δευτέρας, ανοίξαν τάφη. Λοιπόν, είναι πολύ βαριά η ατμόσφαιρα σήμερα. Από την άλλη είναι πάρα πολύ μαζικές οι κινητοποιήσεις στο Σύνταγμα, στη Θεσσαλονίκη, στη Λάρισα, σε εκατοντάδες πόλεις και χωριά της Αθήνας όπου υπάρχει πλατεία κατά τα φαινόμενα και πάρα πολύ ισχυρά βεβαίως και τα μέτρα ασφαλείας. Εμείς πάμε να συνδεθούμε με το Σύνταγμα, διότι έχουν ξεκινήσει οι ομιλίες στην εξέδρα που έχει στηθεί απέναντι από την Βουλή. Πραγματικά ασφικτικά γεμάτο το Σύνταγμα, ίσως όσο δεν το έχω δει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Για πάμε. Έχουν ξεπουλήσει το σιδηρόδρομο σε ιδιώτες, στη Hellenic Train, που έβαλε τα κέρδη της πάνω από τις ζωές μας και το κάνει ακόμα. Απαξίωσε το σιδηρόδρομο, τον έχουν διαλύσει και όλα αυτά υπό τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τις ακολουθούν όλοι εξίσου πιστά. Μιλώ σε εσάς που βρίσκεστε αυτή τη στιγμή μέσα στη Βουλή. Εμείς εδώ ή από κάτω σας έχουμε ήδη καταδικάσει. Είστε ένοχοι. Είστε ένοχοι για τον θάνατο 57 συνανθρώπων μας. Είστε ένοχοι γιατί έχετε ξεπουλήσει τις μεταφορές, έχετε ξεπουλήσει το νερό, το ρεύμα, την υγεία, έχετε ξεπουλήσει όλα τα κοινωνικά αγαθά. Δεν περιμένουμε να μας δικαιώσει κανένα από τα δικαστήρια που εσείς οι ίδιοι κατευθύνετε. Δεν περιμένουμε να μας σώσει καμία σάπια αντιπολίτευση που έχει ακριβώς τα ίδια συμφέροντα με εσάς. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι ο μόνος τρόπος για να αναπνεύσουμε είναι να σας ανατρέψουμε και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι μας φοβάστε πιο πολύ από ποτέ. Όλοι όσοι βρισκόμαστε εδώ σήμερα έχουμε τη δύναμη στα χέρια μας. Είμαστε πάρα πολλοί και πάρα πολλές. Όλοι εμείς που βρισκόμαστε εδώ οφείλουμε και στους νεκρούς μας και οφείλουμε και σε εμάς να παλέψουμε συλλογικά για να τιμωρηθούν όλοι οι ένοχοι. Οφείλουμε να παλέψουμε για να περάσουν όλα τα κοινωνικά αγαθά στα χέρια του λαού. Οφείλουμε να απαντήσουμε ουσιαστικά ο σιδηρόδρομος εδώ και τώρα να γίνει κρατικός και ενιαίος, ώστε τα ίδια τα σωματεία των εργαζομένων. Εντάξει, τώρα έχουμε πάει στις πολιτικές διεκδικήσεις. Η κοπέλα δεν ξέρω ποια είναι. Αλλά τώρα έχουμε πάει σε μια πολιτική πλατφόρμα εναντίον των αποκρατικοποιήσεων κλπ. Εντάξει, είναι η μέρα τώρα, κυρίες και κύριοι, μια πολύ βαριά ημέρα, η οποία ξεκίνησε και με μνημόσυνο στην Μητρόπολη Αθηνών, χωροστατούντος του Αρχιεπισκόπου Ιερώνυμου, στη μνήμη των 57 θυμάτων. Στο Σύνταγμα είχαμε προσκλητήριο νεκρών. Στη Θεσσαλονίκη είναι πάρα πολύ μαζική η συγκέντρωση, κυρίες και κύριοι. Στη Λάρισα είναι πάρα πολύ μαζική η συγκέντρωση. Στην Πάτρα είναι πολύ μαζική η συγκέντρωση. Στην Κρήτη, στις μεγάλες πόλεις της Κρήτης, πάρα πολύ μεγάλη η συγκέντρωση. Μεγάλες συγκεντρώσεις μέχρι και στο εξωτερικό, κυρίες και κύριοι. Αυτή την ώρα πρέπει να σας πω ότι έχουν ανέβει στην ταράτσα του κτηρίου της Hellenic Train μέλη του Ρουβίκονα. Το κτίριο της Hellenic Train ήταν ένα από τα φυλασσόμενα σημεία, από τα σημεία στόχους που είχε λοκάρει η ελληνική αστυνομία. Όπως αντιλαμβάνεστε τώρα, έχουν ανέβει εκεί πέρα πάνω και άνοιγαν ένα πανό. Απλά τώρα δεν μπορώ να δω το περιεχόμενο του πανό. Η χώρα συζητά, κυρίες και κύριοι, την τραγωδία, συζητά τις κινητοποίησεις, συζητά βεβαίως και αυτό το πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ, ένα πολύ σκληρό πόρισμα κατά την άποψή μου για την κατάσταση των μεταφορών στην χώρα μας και ειδικά του σιδηροδρόμου. Ένα πόρισμα το οποίο νομίζω
ασχέτως της κομματικής συζήτησης, ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο, η κυβέρνηση θα βρει κάτι να λέει, η αντιπολίτευση θα βρει κάτι να λέει. Νομίζω πρέπει να το διαβάζουμε συνολικά και μας δίνει μια καλή εικόνα του τι έγινε, τι δεν έγινε και τι έχει γίνει και τι δεν έχει γίνει από το χρονικό σημείο του δυστυχήματος. Υποδέχομαι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον δικηγόρο και δικηγόρο οικογενειών θυμάτων στην τραγωδία των Τεμπών, τον κύριο Γιάννη Μαρακάκη. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και το βήμα που δίνετε στην πλευρά των συγγενών. Πάντα κύριε Μαρακάκη, οι συγγενείς έχουν βήμα, πώς το λένε, χωρίς συζήτηση. Χωρίς συζήτηση. Δεν υπάρχει επ' αυτού συζήτηση κατά την άποψή μου. Θα ήθελα να μου δώσετε ένα σχόλιο για το χτεσινό πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ, γιατί ήσασταν και στην παρουσίαση. Να μου πείτε και τη νομική σας αξιολόγηση επί του κειμένου, που φαντάζομαι το διαβάσατε λίγο αναλυτικότερα στην πορεία της χθεσινής ημέρας. Ναι, γιατί το πρώτο σχέδιο που μας παραδόθηκε στα ελληνικά ήταν μια πολύ... Είναι μια σύνοψη μικρή. Συνοπτική περίληψη που δεν είχε τη νομική αποκωδικοποίηση που χρειαζόμαστε, γιατί για μας δεν είναι απλά ένα κείμενο, μια αξιολόγηση. Για μας είναι ένα εφόδιο για να δούμε πώς θα κινηθούμε. Είναι και μέρος της δικογραφίας πλέον. Θα είναι λογικά. Εχθές υποσχέθηκε ο κύριος Πρόεδρος της Επιτροπής ότι θα έκανε πράξη εγχειρήσεως προς τον κύριο Μπακαήμη, αλλά σίγουρα αν δεν έγινε χθες θα γίνει μέσα στις επόμενες μέρες. Οπότε προφανώς θα αποτελέσει ένα σοβαρό κριτήριο αξιολόγησης, αν και γνωρίζετε καλά κι εσείς ότι οι πραγματογνωμοσύνες ή οι εκθέσεις από όπου και αν προέρχονται σε δικαστικό επίπεδο, όπως το βλέπει ο κώδικας ποινικής δικονομίας, εκτιμώνται ελεύθερα. Ωστόσο, επειδή έχει μια θεσμική βαρύτητα ο ΕΔΑΣΑΜ, είναι ένας οργανισμός ο οποίος η σύστασή του είχε προηγηθεί της τραγωδίας, αλλά εν της πράγματι δεν λειτουργούσε, ούτε υπήρχαν τα φυσικά πρόσωπα να τον λειτουργήσουν. Με μεγάλη προσπάθεια μετά την τραγωδία απέκτησε οντότητα. Ναι, στελεχώθηκε με καθυστέρηση. Με πολύ σοβαρή καθυστέρηση, παρά το κακό που μας είχε βρει, το εθνικό κακό που μας είχε βρει. Εχθές λοιπόν η εικόνα που μας έδωσε είναι ότι αφενός η τραγωδία είναι απότοκη ενός πολυπαραγοντικού προβλήματος σε πάρα πολλές θέσεις επί σειρά ετών και δεκαετιών, άρα δεν έχει χρώμα, γιατί αυτό απασχολεί πάρα πολύ, και το άλλο το οποίο ήταν πολύ σοβαρό για εμάς είναι ότι μετά την τραγωδία επιχειρησιακά δεν υπήρξε κανένας σοβαρός επαγγελματικός συντονισμός. Ναι. Ότι επικρατούσε ένα χάος. Αυτό είναι και η γραμμή της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση έχει επιλέξει. Συγγνώμη, να το διορθώσω. Συγγνώμη κύριε Ευγενίδη. Αν μου αφήσετε παρακαλώ. Για να ακούσω, γιατί έτσι θα το προσεγγίσετε με πολιτικό σχόλιο. Ναι. Εγώ θέλω να είμαι όσο πιο ακριβής στη νομική προσέγγιση. Η επιτροπή αυτή, η οποία δεν ήταν δικαστική επιτροπή προφανώς, γνωρίζει ότι θα έχει μια δικαστική αξιολόγηση το πόρισμά της. Ήρθε να εντοπίσει, να κάνει μια αυτοψία, να πει βρήκα αυτό και αυτό. Λοιπόν, μετά την αυτοψία που έκανε και την έρευνά της, διαπίστωσε ότι μετά την τραγωδία δεν αποκλείστηκε, δεν αντιμετωπίστηκε ως ιερός. Η μη ιεροποίηση του χώρου, αυτή είναι η αναφορά. Που είπε αυτό ακριβώς ο κύριος Παπαδημητρίου, και από τον κύριο Ψαρόπουλο έγινε ο συσχετισμός με το χτίσιμο της μικρής εκκλησίας. Λοιπόν, το οποίο το ένα δεν είναι το άλλο, γιατί το ότι δεν ιεροποιήθηκε ο χώρος να αποκλειστεί, δηλαδή να είναι πρόσφορο στην έρευνα για να μην χαθούν στοιχεία, ήρθε και καλύφθηκε που ξεμπαζώθηκε μέσα σε 2 μέρες και μεταφέρθηκαν σχεδόν ένα στρέμμα του εδάφους από το σημείο που είχαν συγκρουστεί τα τρένα, και υπήρχαν όλα τα υλικά πρόσφορα για να δούμε τι έχει συμβεί επάνω, και μετά κάναμε την detective και μεταφέρθηκαν σε ένα ιδιωτικό οικόπεδο, το οποίο βρέθηκε μετά από 1,5 χρόνο, γιατί δεν το γνώριζε ούτε η ανάκριση. Δεν το γνώριζε κανένας. Όχι. Λοιπόν, προσέξτε, η κυβέρνηση έχει επιλέξει να λέει κάτι το οποίο έχει και νομική διάσταση, δεν έχει μόνο πολιτική διάσταση. Λέει ότι από το πόρισμα εδώ τεκμέρεται ότι δεν υπήρχε δόλια συγκάλυψη.
Θέλω λοιπόν να... Αλλά υπήρχε βλακεία, ότι υπήρχαν επιχειρησιακοί χειρισμοί στο πεδίο οι οποίοι ήταν κακοί. Εγώ όμως έρχομαι να ρωτήσω, δεν έρχομαι να κάνω την πολιτική παρατήρηση. Αν κατά την άποψή σας μετά το πόρισμα που καταθέτει ο ΕΟΔΑΣΑΜ και θα συναξιολογηθεί από τον ανακριτή, τίθεται ζήτημα αναβάθμισης κατηγοριών για κάποιους από τους ήδη κατηγορούμενους. Να πάω λοιπόν τότε, επειδή χωρίς να κάνω καμία πολιτική προσέγγιση, επειδή πρόλαβα και μάλιστα χθες είχα και ένα έντονο διάλογο με τον ένα από τους δύο ξένους, τον κύριο Ακού, με τεράστια εμπειρία, αλλά οι άνθρωποι δεν ήρθαν να συντάξουν ένα νομικό κείμενο, ήταν να αποτυπώσουν τις παρατηρήσεις τους. Λοιπόν, υπήρχε ένα μπάχαλο χωρίς job description, η μία υπηρεσία πάταγε πάνω στην άλλη. Όμως, οι υπόλοιποι, οι θεσμικοί από το Υπουργείο, εγώ θα σας πω ακόμα και από τη Hellenic Train ή από τον ΟΣΕ που μπαινοβγαίναν και σουλατσάρανε μέσα στον τόπο του διερευνόμενου εγκλήματος και ενώ έχουμε περάσει σε ανάκριση, δεν ήταν απλοί παρατηρητές. Είπε κάτι και θα κλείσω με αυτό για να σας μιλήσω για την αναβάθμιση. Είπε κάτι πολύ σπουδαίο η Επιτροπή, ότι μας έκανε εντύπωση η σπουδή και η διασύνη τους να εξοραίσουν τον χώρο και να τον επαναφέρουν λειτουργικό έτσι όπως ήταν πριν. Αυτό λοιπόν από μόνο του, που σημαίνει ότι δεν αντιμετωπίζεις το σημείο μιας πολύ νεκρής τραγωδίας ως σημείο έρευνας για όσο καιρό χρειαστεί, να τον παγώσεις το χώρο για όσο καιρό χρειαστεί, μπορεί και μήνες να έπρεπε να μείνει κλειστός, όπως είχε γίνει στο Ήλιος, το δυστύχημα με το αεροπλάνο. Η σπουδή που έδειξαν οι ανευθυνοϊπεύθυνοι να εξοραϊστεί με απίστευτα αντιεπαγγελματική ταχύτητα ο χώρος, αν ερμηνευτεί αυτό ως υπερχιλής βλακεία, που είναι από την πρώτη μέρα που το λέω, ή αν αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάτι ύποπτο, ας το ανακαλύψει η ανάκριση, ας το διαπιστώσει η ανάκριση. Όμως είναι πραγματικά εγκληματικό το να αντιμετωπίσεις έτσι ένα χώρο στον οποίο έχεις δεκάδες νεκρούς και τραυματίες. Λοιπόν. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο είναι μια διαπίστωση. Αν αυτό από μόνο του οδηγήσει σε αναβάθμιση των κατηγορητηρίων, γιατί μέχρι στιγμής η αναβάθμιση που ζητήσαμε για τα δύο βασικά στελέχη της Hellenic Train δεν έγινε δεκτή και δεν έγινε δεκτή ούτε καν από το Συμβούλιο, το οποίο μας έχει εκπλήξει ότι οι άνθρωποι αυτά παραπευθούν για ένα πλημέλημα, το οποίο εδώ είμαστε και θα δείτε ότι πιθανότατα θα ευνοηθούν από τις διατάξεις περί παραγραφής. Για το αίτημα που κατατέθηκε με τον κύριο Ψαρόπουλο για τα ανώτατα στελέχη της Hellenic Train στη Λάρισα. Ναι, το είχαμε προσυπογράψει κι εμείς για τις οικογένειες που εκπροσωπώ κι εγώ. Λοιπόν, δεν έγινε δεκτό αυτό. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι εισφέρεται στην ανάκριση ένα καινούργιο στοιχείο, ένα σχέδιο, μια έκθεση που έχει μέσα καινούργια στοιχεία. Αν αυτά ληφθούν υπόψη για να αναβαθμιστεί το κατηγορητήριο για τους ήδη κατηγορούμενους ή αν ανοίξει βεντάλια και αλλάξει και ο λογαριασμός, εδώ είμαστε να το δούμε. Μπορείτε να βρείτε το podcast ευθέως στο Spotify, στο Apple Podcast και σε όποια άλλη εφαρμογή podcast στο κινητό σας. Στη δημοσιογραφική υποστήριξη της παραγωγής ήταν η Ελεάνα Παπαδοκοστάκη. Μπορείτε επίσης να ακούτε ολόκληρη τη ραδιοφωνική εκπομπή στο Talk Radio 98,9 by Alpha καθημερινά στις 11 αλλά και στο site του σταθμού.